σας και σήμερα έχουμε ένα ξεχωριστό καλεσμένο, το Λεμόνι 8, ο γνωστός στο κανάλι The Red Diamond Greece και θα μας μιλήσει για τον εαυτό του και γενικώς θα μας μιλήσετε. Για μιλά μας. Θέλουμε να μας μιλήσεις για σένα. Θέλουμε να μας μιλήσεις. Διάφορα για τι θα κάνεις στο κανάλι σου στο μέλλον. Θα σου κάνω διάφορες ερωτήσεις, ωραία. Ναι. Τι άλλα βίντεο εκτός από αυτά που θα κάνεις στο μέλλον? Θα σου γράφω στο Facebook. Περίμενε. Περιμένετε κυρίες και κύριοι. Είσαι μέσα στο Facebook. Ωραία, σου γράφω. Ορίστε. Τι πρόκειται να κάνεις στο κανάλι μου? Εννοώ συνεργασία. Στο δικό του κανάλι. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το Λεμόνι 8 ή The Red Diamond Greece, όπως θέλετε πείτε το. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Εντάξει, τέλος πάντων. Άντε, γεια σας, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Κάντε μου ένα subscribe, like, ό,τι θέλετε. Γεια σας.